Υπάρχουν στιγμές στη ζωή που όλα όσα γνωρίζεις μπορούν να καταρρεύσουν με ένα μόνο τηλεφώνημα. Πριν από 2 μήνες, ο σύζυγός μου Τιμ, το κέντρο του κόσμου μου, εξαφανίστηκε από τη ζωή μου χωρίς προειδοποίηση. Ήταν ένα παράλογο ατύχημα σε έναν βροχερό αυτοκινητόδρομο, κάτι που κανείς δεν θα μπορούσε να αποτρέψει. Ξυπνάω τα πρωινά χωρίς εκείνον και πέφτω για ύπνο το βράδυ με εκείνον ακόμα να λείπει. Ακόμα δεν αισθάνομαι πραγματικά ότι αυτή είναι η ζωή μου τώρα. Οι άνθρωποι προσπαθούν να με παρηγορήσουν λέγοντας, ο χρόνος γιατρεύει όλες τις πληγές. Αλλά από εκείνη τη μέρα, η δική μου αίσθηση του χρόνου έχει σταματήσει εντελώς. Η τρύπα στην καρδιά μου φαίνεται να μεγαλώνει και να γίνεται όλο και πιο βαθιά κάθε μέρα που περνάει. Από τότε που έχασα τον σύζυγό μου, έχω αποτραβηχτεί στον εαυτό μου, κρατώντας αποστάσεις από όλους, ειδικά από την ίδια μου την οικογένεια. Ξέρω ότι ανησυχούν για μένα. Αλλά η συμπάθειά τους κάνει τον πόνο μου πιο δύσκολο να τον αντέξω. Ποτέ δεν ήμουν ιδιαίτερα δεμένη με τη μικρότερη αδελφή μου Τζένι. Πάντα φαινόταν να ζει σε έναν εντελώς διαφορετικό κόσμο, λάμποντας φωτεινά με τρόπους που εγώ δεν θα μπορούσα ποτέ. Τότε, ένα απόγευμα, χτύπησε το τηλέφωνό μου, διακόπτοντας τη σιωπή. Το όνομα της Τζένι αναβόσβησε στην οθόνη. Ήταν τόσο ασυνήθιστο που θυμάμαι ότι η καρδιά μου χτύπησε δυνατά. «Γεια σου, Χέδερ, την επόμενη Κυριακή θα κάνουμε ένα πάρτι γενεθλίων για τα πρώτα γενέθλια του γλυκού μου μικρού Ματ. Πρέπει να έρθεις», είπε, αναφερόμενη στον Ματ, τον μικροσκοπικό ανιψιό μου, τον οποίο δεν είχα καν γνωρίσει. Ειλικρινά, δίστασα, θα ήταν πραγματικά εντάξει για κάποιον σαν εμένα, βαρυφορτωμένο με τη θλίψη, να εμφανιστεί σε ένα τόσο χαρούμενο γεγονός, αλλά μετά, μια σκέψη μου ήρθε. Ίσως αυτή ήταν μια ευκαιρία, ίσως ένα δώρο από ψηλά, μια ευκαιρία να επανασυνδεθώ με την οικογένειά μου, την οποία είχα κρατήσει σε απόσταση από το χέρι μου για τόσο καιρό. Ίσως αυτό να ήταν το πρώτο βήμα για να βγω από τα βάθη της θλίψης. Πήγα λοιπόν στην πόλη και έψαξα για το τέλειο δώρο. Επέλεξα ένα ασημένιο σερβίτσιο από ασήμι 925 από έναν διάσημο κοσμηματοπόλη, ελπίζοντας ότι θα ευλογούσε το λαμπρό μέλλον του ανιψιού μου. Το βάρος του στα χέρια μου φάνηκε να δίνει δύναμη στην απόφασή μου. Φαντάστηκα τον εαυτό μου να παραδίδει το δώρο στην Τζένι, να γελάμε μαζί, κρατώντας τον Ματ στην αγκαλιά μου. Ναι, μπορούσα να το κάνω αυτό. Ακόμα και αν είναι μόνο ένα μικρό βήμα, έπρεπε να προχωρήσω μπροστά. Τότε, δεν είχα ιδέα. Εκείνο το πάρτι δεν θα γιατρεύε τις πληγές μου. Αντίθετα, θα γινόταν η αρχή μιας σκληρής παγίδας, μιας παγίδας που θα χτυπούσε ακόμα πιο βαθιά και θα με άφηνε πιο συντετριμμένη από ποτέ. Την ημέρα του πάρτι, πήρα μια βαθιά ανάσα και χτύπησα το κουδούνι της Τζένις. Τη στιγμή που άνοιξε η πόρτα, με χτύπησε ένα κύμα ζωντανής μουσικής. Γλυκού αρώματος και γέλιου που έμοιαζε να αναπηδά από τους τοίχους. Μέσα, το σπίτι έμοιαζε σαν να ήταν βγαλμένο από παραμύθι, με παστέλ μπαλόνια και γυρλάντες παντού. Το σαλόνι ήταν γεμάτο με κομψά ντυμένους καλεσμένους, φίλους της Τζένις και μακρινούς συγγενείς που συζητούσαν με ποτά στο χέρι. Όλοι έδειχναν τόσο ευτυχισμένοι, ενώ εγώ, με το μαύρο φόρεμά μου, σαν πενθούντας η κηδεία, ένιωθα σαν άχρωμο φάντασμα, εντελώς εκτός τόπου και χρόνου. «Χέδερ, τα κατάφερες». Η Τζένι πέρασε μέσα από το πλήθος για να με χαιρετήσει, με το φόρεμα που αγκάλιαζε τη σιλουέτα της και το άψογο μακιγιάζ της να την κάνουν να λάμπει. «Χρόνια πολλά». «Πού είναι ο Ματ?» «Αλφα, κοιμάται στο πίσω δωμάτιο». «Θα σας συστήσω αργότερα», είπε, με τα μάτια της να παρασύρονται στη φανταχτερή τσάντα, με τα ψώνια που κρατούσα στο χέρι μου. «Ουαου, τι είναι αυτό?» «Είναι ένα δώρο για τον Ματ. Δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο, αλήθεια. Μην είσαι ανόητη». «Σε ευχαριστώ πολύ», με μια θεατρική χειρονομία, η Τζένι με αγκάλιασε. Μετά πήρε αμέσως την τσάντα και εξαφανίστηκε προς ένα τραπέζι γεμάτο με δώρα. Αυτή ήταν η έκταση της συζήτησής μας, μια φευγαλαία μόνο ανταλλαγή απόψεων, ωστόσο ένιωθα εξαντλημένη. Περίπου μια ώρα αργότερα, όταν το πάρτι είχε φτάσει στο αποκορύφωμά του, η Τζένι πήρε ξαφνικά το μικρόφωνο και χτύπησε το ποτήρι της. «Μπορώ να έχω την προσοχή σας για μια στιγμή?» Η μουσική σταμάτησε και όλα τα μάτια στο σαλόνι στράφηκαν προς το μέρος της. Κοίταξα ψηλά, αναρωτώμενη τι επρόκειτο να πει. «Είμαι πραγματικά χαρούμενη που μπορώ να γιορτάσω σήμερα μαζί σας τα πρώτα γενέθλια του γιου μου Ματ. Σας ευχαριστώ πολύ». Θερμά χειροκροτήματα γέμισαν το δωμάτιο. Η Τζένι χαμογέλασε, κάνοντας μια παύση για να κάνει εφέ, και στη συνέχεια, σαν να έριξε μια βόμβα, είπε τα επόμενα λόγια της. «Και για αυτή την ξεχωριστή μέρα, έχω κάτι πολύ σημαντικό να μοιραστώ μαζί σας». Πήρε μια ανάσα και με κοίταξε κατάματα. Για ένα κλάσμα του δευτερολέπτου,
είδα κάτι ψυχρό να αναβοσβήνει στα μάτια της. Μέχρι σήμερα. Το κρατούσα μυστικό. Αλλά η αλήθεια είναι ότι ο πραγματικός πατέρας του Ματ είναι κάποιος στο δωμάτιο άφησε ένα απότομο, ακουστό λαχάνιασμα. Ο άντρας που πέθανε πριν από 2 μήνες, ο κουνιάδος μου, ο Τιμ, ο σύζυγος της Χέδερ, είναι ο πραγματικός πατέρας του Ματ, κάθε ήχος στο σαλόνι εξαφανίστηκε. Ήταν σαν να είχε παγώσει ο ίδιος ο χρόνος. Όλα τα μάτια στράφηκαν προς το μέρος μου, διαπερνώντας με ένα μείγμα περιέργειας και σύγχυσης. Τι λέει? Τιμ. Το μυαλό μου έμεινε τελείως κενό. Δεν μπορούσα να επεξεργαστώ τίποτα από όλα αυτά, αλλά η Τζένι συνέχισε να μιλάει, με τη φωνή της να γίνεται ψυχρή και κοφτερή, καμία σχέση με το γλυκό τόνο που είχε νωρίτερα. Ως μοναχοπέδι του Τιμ, ο Ματ δικαιούται δικαιωματικά την κληρονομιά του. Από τα $250,000 που άφησε πίσω του, τα μισά από αυτά, καθώς και το σπίτι στο οποίο ζει σήμερα η Χέδερ, θα έπρεπε στην πραγματικότητα να πάνε σε αυτό το παιδί, ένιωθα τον κόσμο να γυρίζει γύρω μου. Την πραγματικότητα να διαστρεβλώνεται σε αργή κίνηση. Τα λόγια της Τζένι εισχωρούσαν στην καρδιά μου σαν δηλητήριο, κάθε συλλαβή έφερνε περισσότερη κακία από την προηγούμενη. Ήταν κάποιο αρρωστημένο αστείο, ή ήμουν ακόμα παγιδευμένη στον εφιάλτη της απώλειας του συζύγου μου, χωρίς να μπορώ να ξυπνήσω. Τα λόγια της έκοψαν τον χαρούμενο αέρα του πάρτι, σαν θραύσματα γυαλιού. Ολόγυρα, οι καλεσμένοι ψιθύριζαν νευρικά, χωρίς να ξέρουν πώς να αντιδράσουν. Κάποιοι έδειχναν συμπονετικοί, αλλά οι περισσότεροι ήταν περίεργοι, με τα βλέμματά τους να τρυπάνε το δέρμα μου σαν βελόνες. Με κάποιο τρόπο κατάφερα να μετακινήσω τα ασταθή πόδια μου προς τα εμπρός, φτάνοντας να στέκομαι μπροστά στην Τζένι. Πρέπει να πρόκειται για κάποιο λάθος, Τζένι. Ο Τιμ δεν θα έκανε ποτέ κάτι τέτοιο. Η φωνή μου ήταν τόσο μικρή και τρεμάμενη, που σχεδόν δεν την αναγνώριζα ως δική μου. Αλλά η Τζένι δεν κουνήθηκε καν, μου χάρισε ένα χαμόγελο, μισό θριαμβευτικό, μισό λυπημένο. Και μετά έβγαλε το τηλέφωνό της από την τσάντα της. Λάθος. Δεν σε κατηγορώ που το σκέφτηκες αυτό. Ποτέ δεν γνώρισες πραγματικά τον Τιμ, έτσι δεν είναι. Ξεκλείδωσε την οθόνη της με εξασκημένη ευκολία και έσπρωξε το τηλέφωνο μπροστά στο πρόσωπό μου. Μπορείς ακόμα να λες το ίδιο πράγμα αφού είδες αυτό? Ήταν μια φωτογραφία. Ένα εστιατόριο δίπλα στη θάλασσα που αναγνώρισα αμέσως. Αλλά δίπλα στον Τιμ, που καθόταν κοντά και χαμογελούσε απ' άκρη έκτη άκρη, καθόταν ο Ντένι, όχι εγώ. Ξαφνικά, η καρδιά μου ένιωσε σαν να την είχαν ρίξει σε παγωμένο νερό. Από πότε? Από το προπέρσινο καλοκαίρι. Εκείνο το Σαββατοκύριακο που μου είπες ότι θα έλειπες σε επαγγελματικά ταξίδια και μου ζήτησες να προσέχω το σπίτι σου, η Ντένι άρχισε να ξεφυλίζει τις φωτογραφίες. Σχεδόν διασκεδάζοντας. Όλο και περισσότερες μυστικές αναμνήσεις εμφανίζονταν. Μια φωτογραφία με τους δυο τους να φιλιούνται σε κάτι που έμοιαζε με σουίτα πολυτελούς ξενοδοχείου. Η Τζένι κουλουριασμένη να κοιμάται στο αυτοκίνητο του Τιμ, και το χειρότερο απ' όλα, μια σειρά από προσωπικά μηνύματα. Δεν μπορώ να συνεχίσω να λέω ψέματα στη Χέδερ άλλο. Τζένι, είσαι η μόνη που αγαπώ. Πότε θα της πεις την αλήθεια? Ορκίζομαι ότι θα το κάνω, πριν γεννηθεί το μωρό. Θέλω να ξεκινήσω μια νέα ζωή μαζί σου και με το κάθε λέξη καρφώθηκε στο μυαλό μου. Όσο εγώ υπέφερα από τις θεραπείες υπογονιμότητας, εκείνος σχεδίαζε μια νέα οικογένεια με την ίδια μου την αδελφή, ακριβώς κάτω από τη μύτη μου. Εκείνη τη στιγμή, όλα όσα πίστευα, την αγάπη, την καλοσύνη, όλες τις ευτυχισμένες αναμνήσεις του γάμου μου, μετατράπηκαν σε κάτι άσχημο, σε ένα βρώμικο ψέμα. Όχι, όλα αυτά είναι ένα ψέμα. Προσκολλημένη σε μια τελευταία ελπίδα, στράφηκα απελπισμένα προς τους γονείς μου που στέκονταν εκεί κοντά. Μαμά! Μπαμπά, πείτε κάτι. Η Τζάνις έχασε τα λογικά της, αλλά κανείς τους δεν προσπάθησε να τη σταματήσει. Ανταυτού, και οι δύο κοίταξαν αλλού, με την ντροπή γραμμένη στα πρόσωπά τους. Η σιωπή τους έλεγε τα πάντα. Το ξέρατε. Στην ερώτησή μου, η μητέρα μου άνοιξε διστακτικά το στόμα της. Χέδερ, εμείς απλά από πότε? Στο άκουσμα της χαμηλόφωνης φωνής μου, ο πατέρας μου μίλησε επιτέλους, ακούγοντας παραιτημένος και βαρύς. Η Τζένι μας το είπε περίπου 7 μήνες πριν από το ατύχημα. 7 μήνες. Οι λέξεις ένιωσα σαν κάτι μέσα μου να έσπασε επιτέλους. Όλο αυτό το διάστημα, ήξεραν τα πάντα, ενώ προσποιούνταν ότι με λυπούνται, ακούγοντας τις ιστορίες μου στα οικογενειακά δείπνα, όλοι τους ήταν μέρος αυτής της σκληρής, ολόκληρης, υπολογισμένης προδοσίας πίσω από την πλάτη μου. Δεν υπήρχε ούτε ένα άτομο σε αυτό το δωμάτιο που να ήταν πραγματικά με το μέρος μου,
ούτε ένα άτομο που με αγαπούσε πραγματικά, ούτε τώρα. Ούτε ποτέ βρήκα τον εαυτό μου ανίκανο να πει άλλη μια λέξη. Απλώς έκανα ένα αργό, ασταθές βήμα προς τα πίσω, καίγοντας τα πρόσωπα αυτών των προδοτών στη μνήμη μου. Μετά γύρισα και έφυγα τρέχοντας από εκείνο το μέρος, μακριά από όλους όσους με πρόδωσαν ποτέ. Άκουσα τη μητέρα μου να φωνάζει το όνομά μου πίσω μου, αλλά δεν κοίταξα ποτέ πίσω. Δεν θυμάμαι πως κατάφερα να γυρίσω σπίτι από εκείνο το κολλασμένο πάρτι. Το μόνο που μπορώ να θυμηθώ είναι ο τρόπος που έτρεμαν τα χέρια μου από θυμό και απελπισία καθώς κρατούσα το τιμόνι. Πίσω στο σπίτι, ήμουν απλά ένα κέλυφος του εαυτού μου, φωτογραφίες με τον Τιμ και εμένα να γελάμε μαζί, η αγαπημένη του κούπα, τα ρούχα που κρέμονταν ακόμα στην ντουλάπα του. Κάθε μικρό απομεινάρι της ευτυχίας μας έμοιαζε τώρα με σκληρό στήριγμα, που με κορόιδευε σε κάθε γωνιά του σπιτιού. Κατέρευσα στον καναπέ και κοίταζα το ταβάνι για ώρες. Δεν ήρθαν δάκρυα. Ένιωθα σαν να είχε τιναχτεί στον αέρα η ίδια η θλίψη. Τόσο ολοκληρωτικά συγκλονισμένη από το σοκ της προδοσίας, αντιθέτως, ένιωσα κάτι ψυχρό και σκληρό να αρχίζει να παίρνει μορφή βαθιά μέσα μου. Ήταν θυμός. Λίγες μέρες αργότερα, όπως ακριβώς το περίμενα, έλαβα έναν χοντρό φάκελο από την Τζέννη. Ήταν από έναν δικηγόρο, επίσημα νομικά έγγραφα που απαιτούσαν επίσημα τη διανομή της περιουσίας του Τιμ. Στο εσωτερικό του, μια σχολαστικά καταγεγραμμένη απογραφή των περιουσιακών στοιχείων του Τιμ ανέφερε, με ψυχρούς νομικούς όρους, ότι ο Ματ δικαιούνταν τα μισά από όλα. Το τηλέφωνό μου χτυπούσε ασταμάτητα με κλήσεις και μηνύματα από την οικογένειά μου. Ο πατέρας μου παρακαλούσε, «Χέδερ, σε παρακαλώ, άσε μας να σου εξηγήσουμε». Η μητέρα μου, για να δικαιολογήσει, «Μην κάνεις σκηνή. Κάντε το για το παιδί». Αλλά τα λόγια τους δεν σήμαιναν τίποτα πια για μένα, μπλοκάρισα κάθε αριθμό. Κατά βάθος, είχα ήδη κόψει όλους τους δεσμούς μαζί τους. Δεν υπήρχε περίπτωση να ενδώσω και να τους αφήσω να κάνουν όμικρον με τόνο. Τι θέλουν με όμικρον με τόνο? Τι άφησε πίσω του ο Τιμ? Αυτό δεν είχε να κάνει πια με τα χρήματα. Αφορούσε την αξιοπρέπειά μου. Άνοιξα τις επαφές μου και έψαξα για το όνομα κάποιου που μου είχε συστήσει ένας φίλος από το κολέγιο, ενός κορυφαίου δικηγόρου που ειδικευόταν στο κληρονομικό δίκαιο. Μετά από μερικά κουδούνια, μια ήρεμη ανδρική φωνή απάντησε: «Κέβιν Σμιθ, δικηγορικό γραφείο. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω?» Με τρεμάμενα χείλη, άρχισα να μιλάω. «Το όνομά μου είναι Χέδερ. Πρόκειται να εμπλακώ σε μια δικαστική διαμάχη για την κληρονομιά του συζύγου μου, εναντίον της ίδιας μου της αδελφής». Ο Κέβιν άκουσε τη σκόρπια ιστορία μου μέχρι το τέλος, χωρίς να διακόψει ούτε μια φορά, και όταν τελείωσα, είπε αποφασιστικά: «Χέδερ, ξέρω ότι αυτό πρέπει να είναι απίστευτα δύσκολο. Αλλά δεν είσαι μόνη σου. Σου υπόσχομαι ότι θα κάνω όμικρον με τόνο». Τι περνάει από το χέρι μου για να σε προστατέψω? Τη στιγμή που άκουσα αυτά τα λόγια, ήταν σαν ένα αμυδρό, ζεστό φως που έσπασε τον πάγο γύρω από την καρδιά μου. Ναι. Θα παλέψω. Ακόμα κι αν όλος ο κόσμος στραφεί εναντίον μου, δεν θα εγκαταλείψω ποτέ τη ζωή μου. Η αντεπίθεσή μου είχε αρχίσει, αλλά η πρώτη συνάντηση με τον Κέβιν δοκίμασε τα όρια της αποφασιστικότητάς μου. Αντίγραφα όλων των αποδεικτικών στοιχείων που είχε συγκεντρώσει η πλευρά της Τζέννης είχαν απλωθεί στο βαρύ τραπέζι συνεδριάσεων. «Για να είμαι απόλυτα ειλικρινής, η κατάσταση δεν φαίνεται καλή», είπε ο Κέβιν ομοιόμορφα. «Οι φωτογραφίες, τα αρχεία καταγραφής μηνυμάτων. Και πάνω απ' όλα, το γεγονός ότι οι γονείς σου υποστηρίζουν τον ισχυρισμό της Τζέννη. Με όλα αυτά, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα το δικαστήριο να δείξει κατανόηση στην Τζέννη και τον γιο της. Το ήξερα ήδη αυτό. Αλλά ακούγοντας το ξανά από έναν ειδικό, η αλήθεια χτύπησε ακόμα πιο δυνατά, βαραίνοντας με. Θα πραγματικά να κερδίσω. Ήταν αυτός ο αγώνας απλώς ένας απελπισμένος αγώνας? Η αμφιβολία τρύπωσε μέσα μου σαν μαύρη ομίχλη, πνίγοντας σιγά σιγά την αυτοπεποίθησή μου, εκείνο το βράδυ. Καθώς καθόμουν βυθισμένη βαθιά στον καναπέ, κοιτάζοντας το τίποτα, το τηλέφωνό μου χτύπησε απαλά. Στην οθόνη ήταν η Γιν, η πεθερά μου. Της είχα πει για τη σημερινή συνάντηση, μετά το πάρτι. Ήταν η Γιν, όχι οι ίδιοι μου οι γονείς, που ήρθε τρέχοντας και με τύλιξε στην αγκαλιά της. Ακόμα και όταν ο Τιμ ήταν ζωντανός, εκείνη και εγώ μπορούσαμε να μιλάμε για τα πάντα, σαν να ήμασταν πραγματική μητέρα και κόρη, αλλά τώρα, σχεδόν φοβόμουν να νιώσω την καλοσύνη της, ξέροντας ότι μπορεί να την απογοήτευα. Μετά από μερικά χτυπήματα, ατσαλώθηκα και το σήκωσα, με τη φωνή μου μόλις και μετά βίας να ψιθυρίζει. «Γεια σου, Χέδερ. Εγώ είμαι. Είσαι καλά?» Ανησυχούσα για το πώς πήγε η συνάντησή σου σήμερα. Η ζεστή,
Στοργική φωνή της στην άλλη άκρη ήταν ακριβώς η ίδια όπως πάντα. Και εκείνη τη στιγμή. Όλα όσα κρατούσα πίσω μου απειλούσαν να ξεχυλήσουν. Λυπάμαι. Η κατάσταση είναι τόσο άσχημη όσο δεν πάει άλλο. Ο δικηγόρος λέει ότι τα στοιχεία που ετοίμασε η Τζένι είναι πολύ ισχυρά. Ακόμα και οι ίδιοι μου οι γονείς υποστηρίζουν τα ψέματά της, λέει ότι έχω ελάχιστες πιθανότητες να κερδίσω. Μπορούσα να ακούσω τον Γουέιν να λαχανιάζει στην άλλη άκρη της γραμμής καθώς άκουγε την τρεμάμενη φωνή μου, μετά από μερικά δευτερόλεπτα σιωπής, μίλησε με μια ήσυχη, ατσάλινη αποφασιστικότητα που δεν είχε καμία σχέση με πριν. «Χέδερ, άκουσε με. Αυτό δεν έχει τελειώσει. Απολύτως όχι. Η δύναμη των λόγων της με άφησε στιγμιαία άναυδη. Αλλά, τα στοιχεία. Αν είναι στοιχεία που χρειάζεσαι. Τα έχουμε κι εμείς. Υπάρχει μια αδιαμφισβήτητη αλήθεια που μπορεί να ανατρέψει όλα τα ψέματα της Τζένι από την αρχή». Έκανε μια παύση για μια στιγμή. «Είναι κάτι που υποσχέθηκα στον Τιμ ότι θα το πάρω μαζί μου στον τάφο για να προστατεύσω την τιμή του. Το κράτησα για τον εαυτό μου όλα αυτά τα χρόνια. Αλλά δεν είναι η κατάλληλη στιγμή για να διστάσω. Η πραγματική τιμή του Τιμ είναι να προστατεύει την ευτυχία που μοιραστήκατε, Χέδερ, μπορούμε να συναντηθούμε αύριο». Υπάρχει ένα άτομο, μπορούσα να νιώσω τη σοβαρότητά της ακόμα και μέσα από το τηλέφωνο και το μόνο που μπορούσα να κάνω ήταν να γνέψω αδύναμα. Την επόμενη μέρα, συμφωνήσαμε να συναντηθούμε σε ένα ήσυχο καφέ στο κέντρο της πόλης. Έφτασα πρώτη, πίνοντας νευρικά καφέ για να απαλύνω τον ξηρό μου λαιμό καθώς περίμενα. Λίγα λεπτά αργότερα, ο Γουίν μπήκε μέσα. Κάθισε ήσυχα απέναντί μου, με την έκφρασή της γεμάτη πόνο καθώς με κοίταζε. «Σας ευχαριστώ που ήρθατε. Πρώτον, θέλω να το πιστέψεις αυτό. Ο Τιμ δεν σε πρόδωσε ποτέ», αυτές οι λέξεις με χτύπησαν σαν παλιροϊκό κύμα. Η Τζίνα μου τηλεφώνησε κλαίγοντας, αφού έμαθε τι συνέβη στο πάρτι. Ήταν συντετριμμένη που έπρεπε να αθετήσει μια υπόσχεση που είχε δώσει στον Τιμ, αλλά είπε: «Αν είναι για να προστατέψω την τιμή του αδελφού μου και της Χέδερ, τότε δεν έχω άλλη επιλογή», έτσι μου τα είπε όλα, αργά, μεταφέροντας προσεκτικά όσα είχε μοιραστεί η κόρη της. Περίπου 6 μήνες πριν από το ατύχημα, ο Τιμ ήρθε στην αδελφή του Τζίνα, ζητώντας απεγνωσμένα συμβουλές, της είπε ότι η αδελφή σου, η Τζένι, τον κυνηγούσε ανελαίητα. Στην αρχή, προσπάθησε να την απορρίψει ευγενικά, αλλά η συμπεριφορά της κλιμακώθηκε και εμφανίστηκε ακόμη και στη δουλειά του. «Όχι, ο Τιμ σε αγαπούσε πάρα πολύ για να θέλει ποτέ να το μάθεις», είπε στην Τζίνα. «Η Χέδερ είναι ευαίσθητη. Δεν μπορώ να την αφήσω να υποφέρει εξαιτίας του οικογενειακού δράματος. Έτσι». Τη ζήτησε να το κρατήσει μυστικό, όλες αυτές οι φωτογραφίες και τα μηνύματα που έδειξε η Τζένι στο πάρτι. Ήταν όλα κακόβουλα κατασκευάσματα που δημιούργησε μόνη της. Ο Γουίν με κοίταξε στα μάτια. Έπειτα, από τη δερμάτινη τσάντα της, έβγαλε έναν ελαφρώς φθαρμένο καφέ φάκελο και μου τον πέρασε στο τραπέζι. Με τρεμάμενα χέρια, άνοιξα τον φάκελο. Μέσα υπήρχαν διάφορα ιατρικά αρχεία, που έφεραν το όνομα ενός τοπικού γενικού νοσοκομείου. Τη στιγμή που διάβασα τους τεχνικούς ιατρικούς όρους, έχασα τα λόγια μου: διάγνωση αζωσπερμία ανδρική υπογονιμότητα. Η πιθανότητα φυσικής σύλληψης είναι σχεδόν μηδενική. Ένιωσα σαν να με είχαν χτυπήσει στο κεφάλι, όταν ήσυχα εξήγησε, όταν ήταν φοιτητής, ότι μ' είχε ένα αυτοκινητιστικό ατύχημα. Επέζησε, αλλά μετά, ο γιατρός διαπίστωσε μια ανομαλία σε έναν από τους όρχες του. Περαιτέρω εξετάσεις αποκάλυψαν ότι ήταν στήρος. Οι μόνοι άνθρωποι που το ήξεραν ποτέ ήμουν εγώ και η Τζίνα, που ο Τιμ το είπε στον εαυτό του, τα δάκρυα έτρεχαν στα μάγουλά μου. Ασταμάτητα. Αλλά δεν ήταν δάκρυα θλίψης. Ήταν δάκρυα ανακούφισης, γιατί η αγάπη στην οποία πίστευα δεν είχε ποτέ αμαυρωθεί. Ο σύζυγός μου δεν με είχε προδώσει ποτέ, ακόμα και όταν υπέφερε ως άντρας, κράτησε αυτό το μυστικό με την αδελφή του, παλεύοντας μόνος του το βάρος για να μπορεί να με προστατεύει. Ένα νέο συναίσθημα κυρίευσε την καρδιά μου, μια ήσυχη, αθεράπευτη αποφασιστικότητα, πιο σκληρή και δυνατή από το θυμό. Αυτό δεν ήταν πλέον μόνο ένας αγώνας για τη δική μου αξιοπρέπεια. Τώρα, αγωνιζόμουν για να προστατεύσω την τιμή του άντρα που αγαπούσα και την αλήθεια του γάμου μας μαζί με την οικογένειά του. Με αυτό, θα μπορούσα να ανατρέψω πλήρως το άψογο ψέμα που είχε δημιουργήσει η Τζένι. Ήταν το μοναδικό κομμάτι απόλυτης, αναμφισβήτητης απόδειξης. Έπιασα σφιχτά τα ιατρικά αρχεία, ο αέρας στην αίθουσα του δικαστηρίου ήταν κρύος και τεταμένος. Στο διάδρομο, συγγενείς από το πάρτι και περίεργοι θεατές ψιθύριζαν. Με τα μάτια τους να με καρφώνουν. Το μόνο που μπορούσα να κάνω ήταν να κοιτάζω ευθεία μπροστά,
κρατώντας σφιχτά το χέρι του Κέβιν στο πλευρό μου, στο εδόλιο του μάρτυρα, η Τζένι υποδίθηκε την τραγική ηρωίδα. Ένα απλό μαύρο φόρεμα, σχεδόν καθόλου μακιγιάζ. Με περιστασιακά δάκρυα και τρεμάμενη φωνή, διηγήθηκε την απαγορευμένη ιστορία αγάπης της με τον Τιμ σαν να ήταν η αλήθεια του Ευαγγελίου. Αγαπούσαμε πραγματικά ο ένας τον άλλον. Αλλά δεν αντέχαμε να πληγώσουμε την αδελφή μου, οπότε το κρατήσαμε μυστικό. Οι γονείς μου ανέβηκαν στο εδόλιο στη συνέχεια, υποστηρίζοντας απόλυτα τα ψέματα της Τζένι. Η μητέρα μου έκλαιγε καθώς περιέγραφε τον αγώνα τους με τη σχέση τους. Ο πατέρας μου κατέθεσε με σοβαρότητα ότι ο Τιμ ανυπομονούσε πραγματικά για τη γέννηση του Ματ. Η ιστορία της ήταν αεροστεγής, και ακόμη και το πρόσωπο του δικαστή φαινόταν να μαλακώνει από συμπάθεια για την Τζένι. Μπορούσα να ακούσω ακόμα και ήσυχους λυγμούς από τη γαλαρία, ένιωθα σαν να με έπνιγαν σιγά σιγά. Παγιδευμένη σε έναν αναπόδραστο ιστό κακίας. Οι μάρτυρες της Τζένι τελείωσαν και η αίθουσα του δικαστηρίου σιώπησε, ο Κέβιν σηκώθηκε ήσυχα. «Κύριε Πρόεδρε, αυτή τη στιγμή, η υπεράσπιση θα ήθελε να καταθέσει ένα αποφασιστικό στοιχείο». Έδωσε αντίγραφα των ιατρικών αρχείων που του είχε δώσει ο ίδιος στον δικαστή και στον δικηγόρο της Τζένι. Η αίθουσα του δικαστηρίου βούιζε από ψιθύρους, καθώς ο δικηγόρος της Τζένι κοίταζε τα έγγραφα, με ένα βαθύ συνοφρίωμα στο μέτωπό του. «Τι είναι αυτό?» «Αυτά είναι τα αποτελέσματα των εξετάσεων από τότε που ο αείμνηστος Τιμ είχε ένα αυτοκινητιστικό ατύχημα όταν ήταν φοιτητής. Όπως αναφέρεται ξεκάθαρα, ήταν ανίκανος να τεκνοποιήσει από εκείνη τη στιγμή και μετά, ολόκληρη η αίθουσα του δικαστηρίου έπεσε σε νεκρική σιωπή. Για πρώτη φορά, η άλλοτε γεμάτη αυτοπεποίθηση έκφραση της Τζένις πάγωσε. «Αυτό είναι ψέμα. Είναι ψέμα. Προσπαθείτε απλώς να κλέψετε την κληρονομιά του γιού μου με πλαστά έγγραφα», η Τζένι ούριαξε. Αλλά ο Κέβιν παρέμεινε ήρεμος. «Αλήθεια. Τότε ας το λύσουμε με την πιο αξιόπιστη μέθοδο που υπάρχει», έκανε μια παύση και μετά ύψωσε τη φωνή του για να απευθυνθεί σε όλο το δικαστήριο. «Ζητήσαμε εξετάσεις DNA για να προσδιορίσουμε τη βιολογική σχέση μεταξύ του Ματ και του αείμνηστου Τιμ. Εκείνη τη στιγμή, όλο το χρώμα έφυγε από το πρόσωπο της Τζένις. Προσπάθησε να επιβάλει ένα στραβό χαμόγελο. «Δεν έχει νόημα. Το σώμα του Τιμ είχε υποστεί τόσο σοβαρές ζημιές στο ατύχημα, που αποτεφρώθηκε. Δεν έχει μείνει κανείς για σύγκριση». «Όχι», απάντησε απαλά ο Κέβιν, κουνώντας το κεφάλι του. «Υπάρχει», γύρισε προς τις πόρτες στο πίσω μέρος της αίθουσας. «Θα θέλαμε να καλέσουμε στο εδόλιο τη βιολογική μητέρα του Τιμ, σε αυτό το σημείο». Οι πόρτες άνοιξαν και η Γουίν μπήκε στην αίθουσα του δικαστηρίου με ήρεμη αξιοπρέπεια. Ένα κύμα σοκ σάρωσε το περιστήλιο. Η Τζένι και οι γονείς μου την κοιτούσαν με απόλυτη δυσπιστία. Η Γουίν πήγε κατευθείαν στο βήμα του μάρτυρα και μίλησε καθαρά στον δικαστή. «Θα κάνω το τεστ. Αν ο Ματ είναι πραγματικά ο εγγονός μου, ας αποκαλυφθεί η αλήθεια εδώ και τώρα». Ο δικαστής κοίταξε σοβαρά από τον Γουίν στην Τζένι, που ήταν τώρα φανταστικά χλωμή, και κατέβασε το σφυρί. Το αίτημα έγινε δεκτό. Θα διεξαχθεί τεστ DNA και το δικαστήριο θα συνεδριάσει εκ νέου μόλις υπάρξουν τα αποτελέσματα. Η Τζένι κατέρευσε στην καρέκλα της σαν μαριονέτα της οποίας τα νήματα είχαν κοπεί. Η μητέρα μου έσπευσε να τη στηρίξει, αλλά και τα δύο τους πρόσωπα είχαν χάσει κάθε ίχνος εμπιστοσύνης. Αυτές οι 3 εβδομάδες αναμονής για τα αποτελέσματα του DNA έμοιαζαν με αιωνιότητα. Μέσα μου. Ήμουν διχασμένη ανάμεσα στην απελπισμένη επιθυμία να πιστέψω στην αλήθεια που μου είχε δώσει ο Γουίν και στο φόβο για το τι θα μπορούσε να συμβεί αν τα πράγματα πήγαιναν στραβά, αλλά σε αντίθεση με όλες τις προηγούμενες νύχτες χωρίς ελπίδα, μπορούσα επιτέλους να δω μια αχτίδα αυγής στο τέλος του εφιάλτη. Και τότε, έφτασε η ημέρα, κρατήθηκα σφιχτά από το χέρι του Γουίν, αναπνέοντας με δυσκολία, καθώς ο δικαστής άρχισε να μιλάει. Τα αποτελέσματα του τεστ DNA διαβάστηκαν δυνατά και μια σιγή έπεσε στην αίθουσα του δικαστηρίου. Με βάση τα υποβληθέντα στοιχεία DNA, δεν υπάρχει γενετική συγγένεια μεταξύ του Ματ και του Γουίν. Ως εκ τούτου, καθορίζεται οριστικά ότι ο αείμνηστος Τιμ δεν είναι ο βιολογικός πατέρας του Ματ. Η επίσημη φωνή του δικαστή αντιχούσε στην αίθουσα. Η Τζένι καθόταν εκεί, τρέμοντας ανεξέλεγκτα, και μουρμούριζε ξανά και ξανά, «Όχι. Όχι». Οι γονείς μου δίπλα της έμοιαζαν σαν να είχαν γίνει πέτρα. Ο περίτεχνος ιστός από ψέματα που είχαν στήσει μαζί κατέρευσε αμέσως μπροστά στην αναμφισβήτητη αλήθεια της επιστήμης. Το δικαστήριο κρίνει πλήρως υπέρ της κατηγορουμένης, Χέδερ. Ο ήχος του σφυριού σηματοδότησε το τέλος αυτού του μεγάλου εφιάλτη. Έξω από το δικαστήριο, ο κρύος αέρας ήταν υπέροχος στα αναψοκοκκινισμένα μου μάγουλα.
καθώς έπαιρνα μια βαθιά ανάσα, οι γονείς μου ήρθαν ορμητικά, με τον πανικό και τη λύπη γραμμένα στα πρόσωπά τους. Η μητέρα μου έκλαιγε με λυγμούς και ο πατέρας μου έδειχνε πιο συντετριμμένος από όσο τον είχα δει ποτέ. «Χέδερ, σε παρακαλώ συγχώρεσέ μας». Η Τζένι μας ξεγέλασε. «Δεν μπορούμε να προσπαθήσουμε να ξαναγίνουμε οικογένεια. Λυπούμαστε πολύ για όλα, αλλά τα λόγια τους δεν άφησαν κανένα ίχνο στην καρδιά μου. Τους κοίταξα και τους δύο στα μάτια και τους είπα, ήσυχα αλλά σταθερά, να σας συγχωρέσω. Είναι πολύ αργά γι' αυτό. Αυτό δεν είναι κάποιο ανόητο λάθος που μπορείτε να το παρακάμψετε ως εξαπάτηση, ακόμα και όταν υπέφερα από τις θεραπείες υπογονιμότητας, ακόμα και όταν κατέρευσα στην κηδεία του Τιμ. Σταθήκατε στο πλευρό μου προσποιούμενοι τους γονείς που νοιάζονται γνωρίζοντας όλη την αλήθεια. Οι συγγνώμες σας δεν είναι για μένα, θέλετε απλώς να ξεφύγετε από τις δικές σας ενοχές, για το δικό σας καλό. Η οικογένεια για την οποία κάποτε ορμούσα δεν υπάρχει πια, ακριβώς εκεί, μπροστά τους, έβγαλα το τηλέφωνό μου και διέγραψα τους αριθμούς τους, χωρίς ίχνος δισταγμού. Και ορκίστηκα να μην ξανακοιτάξω πίσω. Γύρισα και έφυγα, στην απέναντι πλευρά του δρόμου, η Γουίν ακουμπούσε στο αυτοκίνητό της και με περίμενε ήσυχα. Μόλις είδε το πρόσωπό μου, ρώτησε σιγά σιγά, «Είσαι καλά?» Με αυτή την ευγενική ερώτηση, όλη η ένταση μέσα μου έλειωσε επιτέλους. Για πρώτη φορά μετά από μήνες, ένιωσα ένα γνήσιο χαμόγελο να απλώνεται στο πρόσωπό μου. «Ναι, είμαι καλά, Γουίν. Ή μάλλον, θα είμαι». Από εδώ και πέρα, καθώς μπαίναμε στο αυτοκίνητο, ανέφερα επιτέλους κάτι που με απασχολούσε στο μυαλό μου. Στο διαμέρισμα στην πόλη που άφησε πίσω του ο Τιμ, υπάρχουν πάρα πολλές οδυνηρές αναμνήσεις για μένα εκεί. Δεν μπορώ να ζήσω πια εκεί μέσα. Αν δεν είναι μεγάλο πρόβλημα, θα ήθελα να το πάρεις εσύ. Τα μάτια του Γουίν διευρύνθηκαν από σοκ. «Ο Χέδερ, δεν θα μπορούσα ποτέ να δεχτώ κάτι τέτοιο. Σε παρακαλώ, πάρε το. Με βοήθησες να ξαναβρω τη ζωή μου. Αυτό δεν είναι απλώς ένα ευχαριστώ. Είναι το πρώτο δώρο που δίνω, με δική μου επιλογή, στη νέα οικογένεια που βρήκα», έμεινε άφωνη, με τη συγκίνηση να λάμπει στα μάτια της, απαλά, άπλωσε το χέρι της και μου έσφιξε το χέρι. «Σας ευχαριστώ. Δεν είχα ποτέ δική μου κόρη. Και να σκεφτείς ότι τελικά απέκτησα μια τόσο υπέροχη, ακριβώς το τέλος, από τότε πέρασε μισός χρόνος. Επέστρεψα στη δουλειά και αφοσιώνομαι σε ένα συναρπαστικό νέο έργο, τα Σαββατοκύριακα, όταν συναντιόμαστε για δείπνο ή επισκεπτόμαστε μαζί μουσεία τέχνης. Οι ειλικρινείς ιστορίες που μοιράζεται για την παιδική ηλικία του Τιμ μου φέρνουν κατά κάποιο τρόπο γαλήνη. Έχω λάβει αρκετές επιστολές συγγνώμης από την Τζένι και τους γονείς μου, αλλά τις πετάω χωρίς να ανοίξω ούτε μία. Μερικές φορές πιάνω την αντανάκλασή μου στον καθρέφτη και εκπλήσωμαι από τη γυναίκα που βλέπω εκεί, δεν είναι το πρόσωπο που ήμουν κάποτε. Δεν είναι πια η συντετριμμένη γυναίκα που συντρίβεται από τη θλίψη, ούτε η χήρα που τρέμει από οργή. Η ζωή είναι πραγματικά παράξενη. Εκεί που νόμιζα ότι είχα χάσει την οικογένειά μου για πάντα, βρήκα μια νέα με τον πιο απροσδόκητο τρόπο. Αυτή δεν ήταν η ζωή που είχα σχεδιάσει. Αλλά ίσως, μόνο ίσως, αυτό ακριβώς ήταν το μέρος που έπρεπε πάντα να είμαι.